Καλησπέρα παιδιά, ονομάζομαι Γιάννης και σήμερα θα μάθουμε μαζί την πολύ σημαντική κάθετη πρόσθεση με κρατούμενο. Η πρόσθεση είναι ένα πάρα πολύ εργαλείο χρήσιμο για όλη μας τη ζωή, οπότε ας καθίσουμε αναπαυτικά όλοι μαζί για να αρχίσουμε να την εξηγούμε. Για αρχή το μόνο που πρέπει να κάνουμε είναι να χωρίσουμε τον κάθε αριθμό στις δεκάδες και στις μονάδες του. Έπειτα βάζουμε τους δύο αριθμούς τον έναν κάτω από τον άλλον. Σημαντικό είναι να βάλουμε τις μονάδες κάτω από τις μονάδες και τις δεκάδες κάτω από τις δεκάδες. Στη συνεχεία πρόσθετω τους αριθμούς της κάθε στήλης μεταξύ τους. Εάν ένα άθροισμα μιας στήλης ξεπεράσει το 10, τότε κρατάμε τη μονάδα και το υπόλοιπο το κρατάμε ως κρατούμενο για να το προσθέσουμε στην επόμενη στήλη. Όπως το παράδειγμα εδώ. Το 8 και το 3 βγάζουν αποτέλεσμα μεγαλύτερο του 10, οπότε η δεκάδα προσθέθηκε στην άλλη στήλη ως κρατούμενο. Σας ευχαριστούμε για την προσοχή σας. Ελπίζω να περάσατε τέλεια.